Πάμε λοιπόν να δούμε. Εδώ είναι λοιπόν και μικρότερα πλέον σκάφη, όπως είναι τα καΐκια τρεχαντήρια. Γενικότερα τα καΐκια είναι σαν υλικό κατασκευής με ξύλο. Έτσι, είναι παραδοσιακά σκάφη, όπου έχουμε ναυπηγεία στην Ελλάδα και εδώ υπάρχουν έτσι, στην Αθήνα, κοντά παραλιακά λοιπόν, υπάρχουν ναυπηγεία. Τα χρησιμοποιούσαν παλιότερα τα καΐκια για μεταφορά εμπορευμάτων εδώ. Έτσι, στα παλιότερα χρόνια κάνανε μεταφορά εμπορευμάτων και μετά γυρίσανε πλέον και τα χρησιμοποιούν για αλεία, καθαρά για αλεία. Λοιπόν, εδώ επειδή είναι λοιπόν το υλικό κατασκευής σε σχέση με τα προηγούμενα πλοία που είναι μεταλλικά, έτσι, μεταλλικά λοιπόν τα πλοία, τα επιβατικά είτε τα πετρελαιοφόρα, τα καΐκια είναι με ξύλο λοιπόν υλικό κατασκευής και χρειάζεται ειδικά ναυπηγεία. Λοιπόν, εδώ έχουμε και κάτωψη θα λέγαμε των υφάλων ενός ξύλινου σκάφους, ενός καΐκιου, έτσι, την ώρα που πέφτει στο νερό. Έτσι, μετά από συντήρηση έχουμε δύο προπέλες, έχουμε το πηδάλιό του και έχουμε την καρίνα του. Όλο αυτό το μονοκόμματο κομμάτι εδώ από κάτω, χρειάζεται λοιπόν η καρίνα σε όλα τα σκάφη, ώστε να υπάρχει στάθεια και σταθερότητα στο ταξίδι. Και εδώ συγκεκριμένα έχουμε δύο προπέλες, προφανώς λοιπόν έχουμε δύο μηχανές. Εδώ γενικότερα κοντά στον Πειραιά, στην Αθήνα, έχουμε κάποια ναυπηγεία, έτσι, στη Σαλαμίνα, στην Ελευσίνα, στο Πέραμα, που βγαίνουν τέτοια σκάφη. Εντάξει. Στον Ισθμό υπάρχουν, επίσης πολύ κοντά στον Ισθμό, υπάρχει μεγάλο ναυπηγείο και βγαίνουν όλα αυτά τα σκάφη. Και μετά πάμε βέβαια στο Λαύριο. Σκάφη πιο μοντέρνα θα έλεγα σχεδίασης, έτσι, πιο μικρά βέβαια σε μήκος και πιο γρήγορα. Έτσι. Είναι σκάφη ταχύπλοα, έτσι, γιατί κινούνται γρήγορα, είναι cruiser ή κότερα όπως τα αναφέρουν και άλλοι, φτιάχνονται από πολυεστέρα, εντάξει, ξεφεύγουμε λοιπόν από το ξύλο και πάμε τώρα να δούμε και ποια σκάφη άλλα υπάρχουν. Έχουμε λοιπόν τα ταχύπλοα που κατασκευάζονται από πολυεστέρα, κινούνται με μεγάλες ταχύτητες σχετικά. Εδώ έχουμε ταχύτητες λοιπόν και μέχρι 30-35 κόμβους που ταξιδεύουν. Είναι σκάφη τα οποία είτε είναι ιδιόκτητα, έτσι, είτε νοικιάζονται στις μαρίνες, και βέβαια έχουν καπετάνιο, έχουν πλήρωμα, ναύτες μέσα, αναλόγως του μήκους, για να μπορούν να τα μανουβράρουν μέσα στο λιμάνι. Μετά από κάποια ταχύτητα που αναπτύσσουν, σηκώνεται η πλώρη από την ταχύτητα, έτσι, πατάει περισσότερο το πίσω μέρος η πρίμη, σηκώνεται λοιπόν στον αέρα και αρχίζει και έρχεται πάλι οριζόντιο μόλις πιάσει σχεδόν τελική ταχύτητα. Έτσι, εδώ έχουμε μεγάλες μηχανές μέσα βέβαια, έχουμε καμπίνες, έχουμε κανονικά, μπορούμε να μείνουμε μέσα όταν είναι σχετικά πάνω από 10 μέτρα, ας πούμε, κάποιο τέτοιο σκάφος. Έχουμε κανονική ενδιέτηση, όπως το λέμε, μέσα μπορούμε να κάνουμε διαμονή. Έχουμε, εκτός από τα πολυεστερικά, έτσι, έχουμε και φουσκωτά σκάφη. Το πάνω μέρος, ιδίως τα έξαλα όπως λέμε, δηλαδή το πάνω μέρος, όλο αυτό που δεν βρέχεται από το νερό την ώρα που ταξιδεύει, είναι ακίνητο. Το πάνω μέρος λοιπόν μπορεί να είναι φουσκωτά μπαλόνια, φουσκωτά σκάφη, είτε ιδιωτικά σκάφη είτε πιο επαγγελματικά. Η γάστρα του από κάτω, τα ύφαλά του, έτσι, ακόμα και φουσκωτό μπορεί να είναι, αλλά είναι από πολυεστέρα.
Εδώ τα σκάφη αυτά κινούνται με χρήση μηχανής. Κύρια μηχανή λοιπόν είναι μία τουλάχιστον, ή και σε μεγαλύτερα, πιο γρήγορα σκάφη μπορεί να έχουν και 2 και 3 μηχανές και 4 μηχανές, αναλόγως το μήκος και την ταχύτητα που θέλουμε να αναπτύξει. Στα μικρά σκάφη βάζουν και μία εφεδρική μηχανή, ώστε σε περίπτωση που χαλάσει κύρια μηχανή να μπορούν να γυρίσουν στο λιμάνι. Έτσι, σε ένα κοντινό λιμάνι να γυρίσουν. Έχουν σαν καύσιμο τη βενζίνη. Εντάξει, σε αντίθεση με τα πολυεστερικά, τα ταχύπλοα σκάφη που είδαμε πριν, που είναι εσωτερικές μηχανές, οι οποίες έχουν το πετρέλαιο σαν κύριο καύσιμο. Άρα έχουμε διαφορά λίγο και στην κατανάλωση, έτσι, και στην οικονομία γενικά για τον ιδιοκτήτη. Οπότε με το πετρέλαιο είναι πιο οικονομικό σε σύγκριση με τη βενζίνη. Λοιπόν, πληροφοριακά υπάρχουν βέβαια και στις παραλίες εδώ μικρές βάρκες που μέχρι 30 ύπους, όπως λένε, 30 άλογα μηχανή, μπορούν να νοικιαστούν έτσι στον οποιοδήποτε χωρίς χρήση διπλώματος. Έτσι, μετά τα 30 άλογα θέλει δίπλωμα ταχυπλόου, πρέπει να έχεις τελειώσει σχολή ταχυπλόου. Αλλά ακόμα και αν κάποιος έχει νοικιάσει, πρόκειται να νοικιάσει, αν το δείτε ας πούμε σε κάποια παραλία, μέχρι τα 30 άλογα, καμιά φορά κάνουν και εκεί έτσι 1-2 μαθήματα λίγο. Δεν είναι απλό κιόλας, έτσι. Να πάρεις ένα μικρό σκάφος και να πας μια κοντινή βόλτα, γιατί μιλάμε για κοντινές βόλτες αυτά τα μικρά σκάφη, έτσι. Μέχρι 30 άλογα. Τα μεγαλύτερα είναι για πιο μεγάλα βέβαια. Τώρα, τα σκάφη, τα ταχύπλοα, τα γρήγορα, είτε τα ιστιοφόρα που θα δούμε σε λίγο, έχουν πάνω στο κατάστρωμα, συνήθως φουσκωμένα, κάποιο μικρό βαρκάκι, όπως θα λέμε ντίνγκι. Έτσι. Κάποιο μικρό βαρκάκι λοιπόν, ώστε να μεταφέρει τους επιβάτες που έχει ένα σκάφος, όταν δένει εκτός λιμανιού, λίγο στα ανοιχτά του λιμανιού, και να τους μεταφέρει λοιπόν έξω στο λιμάνι. Όταν δεν μπορούμε να μπούμε δηλαδή στο λιμάνι να δέσουμε και δένουμε μόνο με την άγκυρα, όπως λέμε, αρόδου, εκεί χρειαζόμαστε το βαρκάκι. Έτσι, είτε γιατί έχει γεμίσει το λιμάνι, δεν έχει άλλο χώρο, είτε γιατί θέλουμε απλά να μείνουμε εκτός λιμανιού για να μην έχουμε δίπλα άλλους. Έχουμε λοιπόν τα σκάφη τα dinghy, τα tender, είναι η άλλη ονομασία στα αγγλικά, είναι μικρά φουσκωτά, τα οποία έχουν μηχανή με χρήση πάλι βενζίνης και κουπιά βέβαια, εφεδρικά, στην περίπτωση που κάτι στραβώσει με τη μηχανή. Και όλα τα ιστιοφόρα, γενικότερα όλα τα ιστιοφόρα ή και τα ταχύπλοα, όλα έχουν μικρό βαρκάκι τέτοιο.